Τι έγινε? Καλή χρονιά. Ευτυχισμένο το 2016. 26. Ήμουν 10 χρόνια σε κόμμα. Ω, ναι. Πω, καλά, ο Ολυμπιακός πήρε τα 9 από τα 10 πρωταθλήματα. Θα πήρε και ο Παναθηναϊκός κανένα. Η ΑΕΚ το πολύ πολύ να πήρε κανένα κύπελο και ο ΠΑΟΚ θα παίζει γύρω στα 8 με 10 ευρωπαϊκά μάτς το χρόνο. Ας τα πάρουμε με τη σειρά. Και σίγουρα από ένα κύπελο πήρε ο Ατρόμητος και ο Αστέρας Τρίπολης. Καταρχάς ο Ολυμπιακός πήρε το πρωτάθλημα και τη σεζόν που έπεσε σε κόμμα. Αυτό το είχε πάρει από την 7η αγωνιστική. Και πήρε και το επόμενο. Όχι, δεν το πιστεύω. 7 συνεχόμενα. Ναι, πλέον το ρεκόρ θα είναι κάτι του τύπου 13, ξέρω εγώ, ρε. Το 2018 το πήρε η ΑΕΚ και το 2019 το πήρε ο ΠΑΟΚ. Κάτσε, ρε φίλε, κάτσε. Δεν τα πετάνε έτσι αυτά. Επίσης η ΑΕΚ πήρε το κύπελο το 2016. Αυτοί όντως ήρθαν. Και τα 3 επόμενα τα πήρε ο ΠΑΟΚ. Super League υποδομών λες τώρα. Όχι, ρε, ανδρών κανονικά. Αν είναι δυνατόν. Επίσης ο Ηρακλής έπεσε το 2017. Πώς? Εσύ πώς λες? Καλά, κατάλαβα. Και το 2018 ανέβηκε ο Άρης. Θα το ρωτούσα και αυτό. Επίσης μαζί με τον Άρη ανέβηκε και ο Όφη. Κάπου μέσα στην πανδημία έπεσε ο Πανιόνιος. Στην ποια? Long story. Και η ΑΕΛ μέσα στα χρόνια έχει ανέβει, έχει ξαναπέσει και έχει ξανανέβει. Μάλιστα. Κάτι πιο πρωτοποριακό? Το φορμάτ άλλαξε τη σεζόν 2019-20 και πλέον παίζουν play-off και για την ανάδειξη πρωταθλητή. Τίμιο. Ο Ολυμπιακός έκανε double εκείνη τη χρονιά και πήρε και τα 2 επόμενα πρωταθλήματα. Τα κύπελα? Ο ΠΑΟΚ το 2021 και ο Παναθηναϊκός το 2022. Αυτοί οι 6 χρόνια ήταν σε χαμηλές κατηγορίες. Όχι, αλλά κυρίως σε χαμηλές θέσεις της βαθμολογίας. Και τι άλλο? Τη σεζόν 2021-22 ξεκίνησε η τρίτη διοργάνωση της UEFA, το Conference League. Και πρέπει να μας αφορά ιδιαίτερα. Και επίσης το 2022 άνοιξε το καινούριο γήπεδο της ΑΕΚ. Δεν ήτανε φούμαρα δηλαδή. Όχι, ρε, τώρα χτίζει και ο Παναθηναϊκός. Έλα, ρε φίλε, να δεις που σε κάποια χρόνια θα διοργανώσουμε και Μουντιάλ. Ναι, καλή ιδέα για να πάμε και σε κανένα. Τι λες? Πάνε καλά τα έργα, είπα. Πάνε καλά τα έργα. Πολύ χαίρομαι. Ναι, τέλος πάντων. Στο γήπεδο της ΑΕΚ πανηγύρισε το Double το 2023. Σοπα, ρε. Και στο ίδιο γήπεδο ο Ολυμπιακός στο Conference το 2024. Τι plot twist ήταν αυτό? Επιπλέον εκείνη τη χρονιά ο ΠΑΟΚ πήρε το πρωτάθλημα και ο Παναθηναϊκός στο κύπελο, ενώ όλοι τους είχαν εξεγραμμένους. Έλα, ρε φίλε, Αγγλία γίναμε. Και ο Ολυμπιακός το 2025 έκανε ακόμη ένα double. Ναι, για να κλείσει καλά η δεκαετία και φυσικά τα 100 του χρόνια. Επίσης, μεθαύριο επανέρχεται το Super Cup με τελικό Ολυμπιακός Όφη. Δεν αντέχω άλλο αυτή την ανάπτυξη. Θα πέσει σε κόμμα από την ανάπτυξη. Ναι, και επειδή δεν αντέχω να κρατηθώ άλλο, πες μου για τις διοργανώσεις που συμμετείχε η Εθνική. Καλημέρα, σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί. Έλα, ρε, 5 δευτερόλεπτα ήθελα.